Φέτος αποφασίσαμε να πάμε στο μεγαλύτερο νησί στην Ελλάδα, στις καλύτερες παραλίες για ένα ακόμα μαγικό ταξίδι. Σας καλωσορίζω στο ταξίδι μας στην Κρήτη. Σε λιγότερο από 20 λεπτά ξεκινάει το ταξίδι μας για φέτος, το οποίο θα είναι κάτι διαφορετικό από τα υπόλοιπα. Κάτι πιο μεγάλο, κάτι πιο τρομερό. Θα πάμε στην Κρήτη. Θέλαμε εδώ καιρό, περιμένουμε καιρό. Ανυπομονώ να φτάσουμε στην Αθήνα. Θα πάρουμε το Βέλος. Μπήκαμε στο Βέλος, ξεκινήσαμε. Τώρα έχει κανένα πεντάλεπτο που ξεκινήσαμε. Πάμε προς Αθήνα να βγάλουμε την ημέρα σήμερα στην Αθήνα. Το βράδυ έχουμε πλοίο. Κρήτη! Κρήτη! Αργά το βράδυ, θα είμαι πολύ πρωί. Μετά διαφημιστικό διάλειμμα, λοιπόν. Η ώρα είναι 9 και... φτάσουμε κάποτε. Πού είμαστε? Πορειδαλός. Έλα, μπες μέσα. Στο κελί 33. Λιστάζουμε όπως καταλάβατε. Φτάνουμε πάντως. Θα φτάσουμε. Όπως η Μαρία κάθε 10 λεπτά φτάνουμε στην Αθήνα, ναι. Και μετά από κάμποση ώρα στο μετρό, φτάσαμε στον Πειραιά. Φτάσαμε στον Πειραιά όπως είδατε και πάμε προς το Πασαλιμάνι. Είμαστε με τις βαλίτσες εδώ πέρα, σέρνουμε, δίνουμε πόνο γιατί θα μας το όλη μέρα έτσι. Θα είναι δύσκολη μέρα, πολύ δύσκολη, αλλά αύριο μας περιμένει ακόμη πιο ωραία μέρα. Θα λέμε σε λίγο που θα βρούμε να κάτσουμε. Κάτσαμε για φαγητό εδώ στο μικρό λιμανάκι. Θα το φάει. Δεν περίμενα αυτό που είδα. Αυτό δεν θα το φάμε, θα μας φάει. Έχουμε βάλει εδώ πέρα όλο την εκστρατεία μας, το τείχος μας. Πλέον ήρθαν όλα τα φαγητά, όλα για μάσα. Νιώθω ότι είμαστε σε εμπορικό κέντρο αυτή τη στιγμή, αλλά δεν είμαστε σε εμπορικό κέντρο, είμαστε στο Σκλαβενίτη. Μπρο, τι είναι αυτό ρε, εμείς δηλαδή έχουμε ένα μαγαζάκι εντάξει μεγάλο, να μην το χέσουμε. Και αφού τελειώσαμε τα ψώνια μας από αυτό το Σκλαβενίτη το μικρό, ήρθε η ώρα να πάμε στο πλοίο και να επιβιβαστούμε. Αεροπορκές που λέτε, πιο VIP πεθαίνεις, όπου είναι τέλεια χαλάρωση. Θα κοιμηθούμε όντως σήμερα. Βγαίνοντας έξω καταλάβαμε πολύ γρήγορα πόσο πραγματικά μεγάλο είναι το πλοίο. Και φυσικά αμέσως είδαμε και αυτό το πανέμορφο ηλιοβασίλεμα, όπου φυσικά δεν λείψαν οι φωτογραφίες. Τέλει, ήρθαμε πάνω, δεν πήγαμε κάτω. Θα πάμε σε λίγο κάτω. Έχει μια τέλεια θέα εδώ πέρα. Μπορείτε να δείτε. Let's go! Κρήτη! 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 Εδώ είναι πραγματικά να παίξει μπάλα. Και αφού πήγαμε κάτω, μετά συνεχίσαμε την εξερεύνηση. Είδαμε πως υπήρχε ένα μαγαζί, εστιατόριο, μπουφές και πολλά ακόμα. Δεν άρχισε να έρθει και ο ύπνος για να πέρασε και λίγο η ώρα, διότι το ταξίδι είχε διάρκεια 8 ώρων. Και αφού ξημέρωσε μια μαγευτική εικόνα, φτάσαμε στις 6 το πρωί στο λιμάνι Σούδα, το οποίο βρίσκεται 10 λεπτά μακριά από την πόλη των Χανίων, όπου και θα μέναμε. Και αφού κατέβηκαμε από το πλοίο, πήγαμε κατευθείαν στο λεωφορείο για να πάμε στην πόλη των Χανίων, έτσι ώστε να πάμε στο σπίτι, να αφήσουμε πράγματα και να φύγουμε κατευθείαν. Το σπίτι φυσικά δεν θα το δείτε ακόμα, αλλά αργότερα. Είμαστε στα τέλη Χανιών και Θήμνου και περιμένουμε το λεωφορείο για τα Θαλάσσινα. Πρώτη φορά λέει θα επιστρεφτούμε σε αυτόν τον όμορφο νησί της Κρήτης. Έχουμε έρθει πριν λίγη ώρα, φτάσαμε στην Κρήτη το πρωί. Το λεωφορείο είναι χωρίς 9:30, είναι 9 και 4 τώρα, 9 και 4 ακριβώς είναι. Η θάλασσα αυτή είναι... Μίλα στο κοινό σου. Θα επιστρέψω σε λίγο. Τελείως! Τζα, επέστρεψα. Να μιλήσουμε λίγο για το γεγονός ότι εγώ σήμερα θα πάω πόλεμο. Όχι χρεωτικά, απλά έχει Taylor Swift εισιτήρια. Βγάζει σήμερα και δεν θα πάει καλά αυτό. Φτάσαμε στην πρώτη μας παραλία στα Φαλάρσανα. Το νερό φαίνεται μαγευτικό, το λιγότερο θα να πω. Το καλύτερο που μπορώ να πω είναι ότι είναι κρυστάλλινο. Δεν έχει κύμα. Έχει μια κατηφόρα από εδώ μέχρι μεθαύριο. Μετά δεν ξέρω πώς θα ανέβουμε, αλλά θα έχει πολύ πλάκα αυτό το δούμε. Η παραλία είναι πανέμορφη. Το νερό είναι κρυστάλλινο. Είναι παγωμένη, αλλά είναι τόσο ωραίο αυτό κρύο το νερό. Έχω πορωθεί αυτή τη στιγμή. Και wow, απλά. Εισιτήρια Αμβούργο για τη μάνα. Η μάνα. Η Taylor. Έτσι, μπράβο. Το ξέρουμε όλοι ότι δεν θα έρθει στις επόμενες διακοπές.
Ήρθε η ώρα να αποχωρήσουμε από την υπέροχη παραλία της Φαλάσσανας. Εδώ ζυματάει η άμμος. Το νερό ήταν υπέροχο, η θάλασσα ήταν υπέροχη, το νερό ήταν κρυστάλλινο, μαγευτικό, το ξαναπεί αυτό, αλλά επισκεφτείτε το μέρος. Είναι... Σε εμείς έχουμε λεωφορείο, πάμε για φαΐ. Έχουμε λεωφορείο και εγώ εισιτήρια για την εταιρεία σου. Και θα τα πούμε σε λίγη ώρα. Από εκεί πάνω, αυτή είναι η υπέροχη θέα. 2 Φαλάσσανα. Θα τα πούμε ξανά, ελπίζω κάποτε. Θα τα πούμε. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Εγκρίνω με τα 1000 και θα βαθμολογήσω αυτή την παραλία με ένα 9 στα 10 λόγω του αέρα λιγάκι με χαλάει. Βασικά ένα 8,5 στα 10 θα λέει καλύτερα. Αυτός είναι ο βαθμός μου. Θα βαθμολογήσουμε και τις υπόλοιπες παραλίες, οι οποίες ήταν. Έτσι θα δείτε. Αλλά θα είμαστε καλύτερες παραλίες της Ελλάδας. Αυτό έχω να πω μόνο. Τι 9 στα 10 ρε. 8,5 έβαλα. Τι 8,5 στα 10 ρε. Έχεις και στη Λάρισα τέτοια τέτοια. Ναι, αλλά έχω να πάμε σε άλλες. Έχω να πάμε σε πολύ καλύτερες όμως. Γιατί την είδες πρώτα και μετά κριτήκανε. Τι είναι αυτά. Άντε τώρα. Ωραία, εσύ πόσο? 9 στα 10. Εσύ Μαρία? 10 στα 10. Εσύ Άκη? Δεν μιλάω χωρίς την ηχηλό. Θα κρίνω στο τέλος του κριτήριου. Πόσο βάζεις την παραλία? 9. Πόσο στα 10 βάζεις την παραλία? 10. 10. Θωμά, πόσο βάζεις την παραλία? Δεν κατάλαβα ότι εγώ ήρθα παραλία. Όλοι ήταν στο κινητό μου. Λάρισα είσαι παιδιά. Έχουν ανοίξει την ομπρέλα εδώ πέρα, χαλαρά. Έχουμε ανέβει όλη την φορά και έχουμε άλλο λίγο τόσο. Αλλά τα παιδιά βρήκαν τα τέντα εδώ πέρα. Λαρισέκι προβίδω. Πατέντα φίλε. Όσο Έλληνας έχει πατέντες, η Ελλάδα θα υπάρχει. Είμαστε στο λεωφορείο, ήρθε, μας πήρε και τώρα πηγαίνουμε προς το κέντρο. Πάμε για μάσα. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, προετοιμασία για ύπνο. Έτοιμες για ύπνο, για φαΐ. Ήταν ωραία. Μας πήραν γρήγορα πάλι καλά, δεν αργήσαμε. Πήγαμε στο mini market πιο από δίπλα. Ήπιαμε, έχουμε πιει ήδη πόσα πράγματα. Δεν σταματάμε. Έχει καύσωνα. Έχει καύσωνα. Πολλές τροφές. Κοιτάξτε θέα. Ξανά λεωφορείο και αφού φτάσαμε στο κέντρο, φάγαμε και συνέχεια απολαύσαμε αυτό το κόσμημα των Χανίων, το παλιό λιμάνι. Πριν φύγουμε φυσικά, δεν χάσαμε την ευκαιρία να μπούμε σε μερικά από τα μαγαζιά. Μετά από λίγη ώρα σπίτι, χαλαρώσαμε, ξεκουραστήκαμε, φρεσκαριστήκαμε και έτοιμοι για έξοδο ξανά. Βγήκαμε έξω ξανά τώρα. Πάμε στο λιμάνι. Είναι απίστευτα. Αυτή η ώρα παίζει, είναι η καλύτερη ώρα της ημέρας. Έχει ένα πλάνο που περνάει. Είναι πανέμορφο. Πάμε σήμερα, θα βγούμε σε ταβέρνα να φάμε. Αλλά πρώτα έχει μια βόλτα στην πόλη που ήταν γεμάτη κόσμο. Πριν φτάσουμε στη ταβέρνα, αντικρίσαμε πάρα πολύ κόσμο και είδαμε πως είχε παραδοσιακούς χορούς, τους οποίους πραγματικά άξιζε να δεις. Μπεκροπίνουνε. Θα πιούμε. Εγώ θα πιω σε εκείνο που δεν είναι σήμερα εδώ να πιούμε μαζί. Εγώ θα πιω στην παρέα μου. Και εγώ και στην παρέα μου. Τα πολύ λίγα ποτήρια, ημέρα δεύτερη. Καλημέρα, ξεκίνησε μια ακόμα ημέρα. Ημέρα 2 λοιπόν που λέτε, στο νησί της Κρήτης. Σήμερα θα πάμε στην δεύτερη παραλία που έχουμε επιλέξει. Και αυτή δεν είναι άλλη από το Σεϊτά. Μια special παραλία η οποία δεν κατεβαίνεται εύκολα και θα μας κουράσει λιγάκι, αλλά νομίζω αξίζει τον κόπο. Σήμερα το έχουμε λεωφορείο, οπότε θα βιάσουμε και λιγάκι. Αλλά το έχουμε, δεν αγχώνομαι. Είμαστε στο βανάκι, δεν είμαστε στο λεωφορείο, είμαστε στο βανάκι. Η θέα, όπως μπορείτε να δείτε, ήταν τέλεια και τρομακτική ταυτόχρονα. Η δύσκολη ώρα έφτασε και έπρεπε να κατέβουμε αυτό το βουνό. Ένα tip σε όποιον το κάνει, να φοράει αθλητικά και όχι σαγιονάρες. Φτάνοντας κάτω, το πρώτο πράγμα που θα αντικρίσεις πέρα από την κούραση είναι τα κρικρί, τα οποία είναι πολύ πιο φιλικά από ό,τι πρέπει. Δες τι πως κάει το ζωντανό ρε. Δες τι πως κάει. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Μετά την γνωριμία μας με τα κρικρί, είπαμε να βάλουμε βασικά τα παιδιά να βάλουν την ομπρέλα. Τι να κάνω, έβγαζα βίντεο. Εδώ κάτω μπορώ να πω ότι το μέρος είναι τρομερό, αλλά και αυτό εδώ πέρα είναι τρομερό. Δείτε το λιγάκι, δείτε πόσο. Δεν φαίνεται τώρα, αλλά άμα κάτσω λίγο χαμηλό στάκι. Μπορούμε να πούμε ότι μας πήρε τα ταρτάκι να το κατέβουμε όλο αυτό. Με πολύ προσοχή φυσικά, γιατί
μια λάθος κίνηση και μπορείς να κάνεις speedrun όλο το κατεβατό, να το φτάσεις σφαίρα και μέλισσε. Η παραλία ως τώρα μ' αρέσει. Καλά που έχει μέλισσε, έχει κάτι πραγματάκια που αφήνουν οι κατσίκες. Κάνε είχα μια GoPro ή κάτι. Θα ρίξεις τον Άκη, θα κοντεύει εδώ από εκεί πάνω. Εκεί πέρα δεν ανεβαίνω τη μέτρηση. Ο Άκης θα ανέβαινε σίγουρα όμως. Άντε ρε Κέστη! Διώχτηκε ρε! Πρόξτε! Έχετε κάνει ουρά! Περιμένει κόσμος! Άκης! Περίμενε ρε φάλαινε! Άκη, Ναι. πώς σου φάνηκε? Δεν έβγαλα το γνωστό ήχο. Εμείς θα σε κάνουμε ου. Γιατί έτσι? Τώρα. Δεν σου λέω. Θα βγάλουμε το δρόμο, να ξέρετε το δρόμο τώρα με το κινητό μου και να δείτε τι θα ανέβουμε αυτή τη στιγμή κατά πάρετε μια πρέφα. Δεν έχω την κάμερα, την GoPro, θα πάμε μέσα να αγοράσουμε κάμερα για αύριο και τις επόμενες μέρες. Πάμε για χορυβασία. Δεν θα έχει καθόλου πλάκα αυτό, αλλά πάμε. Δεν ξεχάσαμε τίποτα, έτσι. Γιατί άμα το ξεχάσαμε θα μείνει εδώ πέρα νομίζω. Έχεις και κάτι φορά και να πατήσεις και να μην γλιστρήσεις. Και τώρα είναι να με γλιστρήσεις. Πάλι κάνουμε τα σκηνιά εδώ πέρα. Άμα πες Έλα κοντεύουμε, εντάξει. Έλα, εντάξει, τίποτα δεν έμεινε. Απλά θα πάω το πιο δύσκολο που θυμάμαι. Μ' αρέσει που δίνει με θάρρος. Ανεβήκαμε! Τα καταφέραμε! Σε λιγότερο από 10 λεπτά. Εντάξει. Έχει μία πνευμόνη κάτω, αλλά εντάξει. Και αφού ανεβήκαμε πάνω, με λίγη δυσκολία, όπως είδατε, ήρθε η ώρα να γυρίσουμε και να πάμε στο κέντρο για κάποιες αγορές όπως προαναφέρθηκα και φυσικά μια βολτίτσα. Για την ώρα λοιπόν που λέτε γυρίσαμε από το Σέιταν, πήγαμε για λίγο shopping και πήραμε κάτι πραγματάκι. Εγώ αγόρασα μια action κάμερα γιατί χρειαζόμουν, ήθελα να έχω μια action κάμερα για αυτά τα βιντεάκια όλες για το συγκεκριμένο τέτοιο την εκδρομή γενικά τις διακοπές. Και θα κλείσουμε τα εισιτήρια τώρα για ένα ακόμα ταξιδάκι το οποίο δεν θα σας πω που είναι, αλλά θα είναι τρομερό ταξίδι. Κουραζιέρα είναι για να φάτε ακόμα καλύτερο spoil και να γουστάρετε να το δείτε κι άλλο. Και αυτό μείνετε συντονισμένοι, δείτε την ακόμα πιο καλή παραλία. Θέλουμε βαθμολογίες και από εσάς από την εμφάνιση που βλέπετε. Προφανώς όσοι έχετε πάει μπορείτε να δείτε και με αυτόν τον τρόπο να βαθμολογήσετε όποιοι θέλετε. Να δούμε ποιοι θα συμφωνήσουμε και τι θα παιχτεί. Θα παιχτεί και poll στο Instagram να παρακολουθείτε τα social media του Χρήστου. Ακολουθήστε το Instagram εδώ κάτω, πατήστε εδώ Instagram, κάντε follow, άντε, περιμένω. Ακόμα. Ακόμα. Έτσι μπράβο. Μπράβο, τέλεια. Περπατήσαμε λίγο ακόμα, κάναμε κάποιες βόλτες και είναι λίγο πιο χαλαρό το βράδυ αυτό. Γυρίσαμε σπίτι και τα κορίτσια αποφάσισαν να κάνουν φάρσα στον Άκη και στο Θωμά. Καλημέρα, είναι η ακριβώς επόμενη μέρα. Σήμερα πάμε στην επόμενη παραλία, η οποία πιστεύω θα είναι και η δεύτερη σε βαθμολογία κατά σειρά καλύτερη παραλία, η οποία θα έχουμε βαθμολογήσει μέχρι σήμερα. Τσίμπλα στο μάτι, δεν ανοίγει το μάτι, δεν πάει άλλο. Πάμε λίγο στο σούπερ μάρκετ, κλασικά όπως κάθε μέρα, και θα πάμε στο κτέλ μετά για να πάμε για το λεωφορείο, το οποίο θα μας κάνει 2 ώρες να φτάσουμε στον προορισμό μας. Άρα θα ρίξουμε λίγο εκεί πέρα, όπως καταλάβατε. Αφού κοιμήθηκα κι εγώ, άνοιξα τα μάτια μου λίγο και είδα σε τι δρόμο βρισκόμασταν. Μία λάθος κίνηση και γεια σας. Μετά την ωραία διαδρομή φτάσαμε στο Ελαφωνήσι και το πρώτο πράγμα που αντικρίσαμε ήταν αυτά τα μπλε πανέμορφα νερά.
είναι τέλεια. Ο αέρας μας χαλάει μόνο. Μας έχει κάνει λίγο τριδελομπού. Αυτά είναι τέλεια παραλία. Λοιπόν, θέλω τη βαθμολογία της παραλίας. Ας ξεκινήσουμε με το πόσο όμορφη είναι. Εμφανισιακά η παραλία είναι πανέμορφη. Παίρνει ένα 10 στα 10. Ο αέρας είναι ένα μείον. Θα πάρει ένα 9,5 στα 10 από μένα. Και από μένα θα πάρει ένα 9,5 στα 10. Ο αέρας δεν είναι τόσο μεγάλο πρόβλημα. Έχει κάπως σταθεροποιήσει καλύτερα την ομπρέλα. Δεν σηκώνει καθόλου κύμα. Οπότε όποιος θέλει ήρεμη θάλασσα, από μένα πρέπει να έρθει. Τώρα, όσον αφορά για το ροζ χρώμα πάνω στην άμμο, είναι ό,τι καλύτερα. Πρώτη φορά το βλέπω. Απίστευτο. Βαθμολόγησέ μας στην παραλία. Βάλα 9 στα 10 γιατί έχει λίγο αέρα. Μόνο αυτό. Βάζω 9 στα 10. Ήταν πολύ δύσκολο το κατέβα. Και εμένα μετράει. Και επειδή έχει αέρα. Αλλά και είναι καλά. Μ' αρέσει. Πες μας. Βάζω ένα 9,8 μόνο και μόνο για τον αέρα. Αλλά σαν θάλασσα είναι. Και τελευταία και καλύτερη. Για πες μας τη γνώμη σου. 9 στα 10, ναι. Και που λέτε, γυρίσαμε από το Ελαφωνήσι. Πλέον είμαστε τώρα στο λιμάνι. Θα βγάλουμε φωτογραφίες εδώ πέρα, στο φάρο. Είμαστε λιγότερα αυτή τη στιγμή. Εγώ σημαίνει τα πρόοπτα στα ταξίδια. Η Εσμεράλδα και η Μέγκη βρισκόντουσαν στο νοσοκομείο, όπου παρέα μαζί τους πήγε και ο Άκης. Δυστυχώς η Εσμεράλδα κάηκε από τον ήλιο, με αποτέλεσμα να πάθει έγκαυμα και να πριστεί στα σημεία αυτά. Στην αρχή φαινόταν ανησυχητικό, αλλά ευτυχώς όλα ήταν καλά και απλώς δεν έπρεπε να βγαίνει στον ήλιο. Και την ημέρα αυτή την πέρασε στο σπίτι μετά τις εξετάσεις. Οι υπόλοιποι πήγαμε στον φάρο για να δουν πόσο όμορφος είναι από κοντά. Βγάλαμε φωτογραφίες και είδαμε πώς ήταν τα νύχτα. Στη συνέχεια πήγαμε να δοκιμάσουμε μια διαφορετική κουζίνα, την Ινδική, όπου δεν περίμενα ότι θα μου άρεσε τόσο. Ημέρα 4 και ήρθε η μέρα της κρουαζιέρας. Κλασικά λεωφορείο, ύπνος και υπομονή. Μέσα σπίτι. Είμαστε στο λεωφορείο, φτάσαμε Κίσαμο. Δεν είμαστε καλά γενικά. Θέλουμε ύπνο από ό,τι έχω καταλάβει. Γιατρό θέλουμε, όχι. Σε μια ώρα που αναχωρεί το πλοίο μας για ένα μαγευτικό μέρος ξανά, για ακόμη μια μέρα μαγευτικό μέρος, όπως έχω ξαναπεί. Έχει τις καλύτερες παραλίες στην Ελλάδα η Κρήτη. Τώρα πρέπει τα εισιτήρια να έρθουν να μας τα δώσουν και θα μπούμε σιγά στο πλοίο. Μια ώρα αναχώρηση, εντάξει, θα περάσει η ώρα που θα πάει. Να είναι πολύ ωραία. Στη συνέχεια μπήκαμε στο πλοίο, το οποίο θα μας πήγαινε στον Μπάλο πρώτα και μετά στη Γραμβούσα. Η διαδρομή για τον Μπάλο ήταν 45 λεπτά και βρήκαμε την ευκαιρία να κρατήσουμε δυνάμεις για μετά. Φτάσαμε στον Μπάλο και το πρώτο πράγμα που παρατηρήσαμε ήταν το πόσο όμορφο μέρος ήταν. Το να κατεβούμε και να προσέλθουμε στην παραλία δεν ήταν εύκολο, μιας και είχε πολλά βράχια και ήθελε προσοχή. Πάμε στον Μπάλο, η πρώτη από τις δύο παραλίες που θα δούμε. Παραλία είναι τρομερή. Εντάξει, λίγο η άφηξη στο να έρθει μέχρι εδώ πέρα είναι δύσκολο γιατί έχει βράχες ιστορίες και νεράκι πρέπει να βάζεις και στα παπούτσια. Οπότε λίγο πολλά τα ποδαράκια. Κάναμε το μπάνιο μας και η επόμενη στάση ήταν η Γραμβούσα, η οποία βρισκόταν 10 λεπτά μακριά. Εκεί θα μέναμε για μια μισή ώρα. Δυστυχώς συνέβη κάτι και δεν έβγαλα πολλά πλάνα, το οποίο θα μάθετε στη συνέχεια. Γραμβούσα λοιπόν, ένα πανέμορφο μέρος. Που μπορείτε εδώ πέρα τι έχει. Είναι μετά τον Μπάλο. Δεν έβγαλα πολλά κλιπάκια δυστυχώς, διότι είχαμε κάποια θεματάκια, τραυματίες, γενικά γιατί έχει πάει τρένο. Και εγώ πονάω υπερβολικά πολύ αυτή τη στιγμή στις πατούσες. Αλλά ναι, γενικά όλοι έχουμε θεματάκια. Έχουμε τραυματιστεί, καεί, τα πάντα, ό,τι θέλετε. Και θα τα συζητήσουμε λίγο αργότερα αυτά, τι έγινε και το πώς έγινε. Αλλά πάρετε λίγο μια εικόνα από αυτή την πανέμορφη παραλία, η οποία βασικά το νησί είναι παραλία. Και που λέτε, μπήκαμε στο πλοίο, φύγαμε τη Γραμβούσα. Θα το μάθω κάποτε. Ξεκινήσαμε που λέτε, δεν το καταλάβαμε όμως. Ωραία παραλία, εντάξει, αλλά δεν περάσαμε καλά για πριν. Δεν την απολαύσαμε όσο θέλαμε, πιστεύω. Διότι υπάρχουν πολλές ατυχίες. Ό,τι είπα και πριν είναι ότι γενικά είχαμε πολλά θεματάκια, πολλές ατυχίες. Και εντάξει, δεν πειράζει. Κατά άλλα το παλεύουμε και περνάμε καλά όσο και τα μπορούμε. Αυτό να κάνετε κι εσείς. Όταν πάτε διακοπές, εσείς να περάσετε κάποια μπορείτε και ό,τι και γίνει. Δείξτε την επιζώντα. Πάτσα χινό που λέτε η Νίκη, κάναμε πλάκα τους αχινούς, εντάξει, full πλάκα. Η μοναδική που δεν έκανε πλάκα αυτούς τους αχινούς. Και εν τέλει χινούς να πάμε να φάμε λέμε. Αυτό το πρότεινε βασικά και έτσι είναι το κατάλληλο κομμάτι.
γιατί είμαστε λίγο όλοι σάπια. Επιστροφή στα Χανιά και τρέξιμο ώστε να βρούμε ένα κέντρο υγείας για το πόδι της Ελπινίκης. Δυστυχώς, το μόνο που βρήκαμε ήταν ένα κέντρο ψυχικής υγείας και στη συνέχεια το ΙΚΑ. Ευχαριστούμε πολύ Google Maps για τη βοήθεια. Μας υποχρέωσε. Και αφού γυρίσαμε σπίτι και ξεκουραστήκαμε, η Ελπινίκη έσαινε το πόδι της μέσα σε ένα κουβό με ελαιόλαδο και στη συνέχεια ακολούθησε το χειρουργείο από τη Μέγη και την Εμιλία. Φυσικά αργότερα ήρθε η ώρα του κλαμπ. Καλημέρα λοιπόν, είναι σήμερα η μέρα η οποία ήρθαμε στο Ρέθυμνο, στο πανέμορφο Ρέθυμνο. Τα στενάκια του είναι μαγευτικά. Δεν έχει στα Χανιά από ό,τι προσέξαμε. Δεν ξέρουμε αν είμαστε καν στο κέντρο αυτή τη στιγμή. Προχωράμε και θα δείξει. Βόλτα στο Ρέθυμνο και ήρθε η ώρα να επισκεφτούμε την παραλία του Φοινικόδασους ή αλλιώς Πρεβέλη. Εμείς τώρα ποτέ πρέπει να κατέβουμε κάτω. Και φτάσαμε Πρεβέλη, δεν φτάσαμε ακόμα. Θα φτάσουμε κάποτε. Πες να είναι και μια οροδρόμος αυτό το πράγμα. Αλλά εντάξει, έχει πάρα πολύ έρωτα αυτή τη στιγμή. Και έχει πάρα πολύ ήλιο. Καπέλα δεν μπορούμε να βάλουμε. Θα πάει η βολτίτσα. Δυστυχώς δεν έχω πολλά πλάνα από το Φοινικόδασος. Δεν κάναμε και πολλά, διότι ήμασταν λίγο κουρασμένοι όλοι μας και κάτσαμε πιο χαλαρά. Δεν έχει καθόλου αέρα εδώ πέρα στο. Βασικά δεν με τρελαίνει. Μπορεί αυτό ο καιρός ο αέρας. Φουλ βράχια. Πονάνε. Τι πας σκοτεινά, τι άνεμοι. Συγγνώμη, αυτό το σωσίβιο. Αυτό δεν παίζει να είναι από το καράβι, παίζει να έχει πάει μόνο στο λιμάνι. Να πάει αυτό. Έχουμε λίγο ακόμα. Μακάρι να μην έργει στο λεωφορείο και νωρίτερα. Τεράστια χάρη. Είμαστε πτώματα όλοι. 200 από φόρα έχει! Μ' ακούτε! Τίποτα δεν είναι, βίντεο βγάζω. Πας και κουστό. 200! Θα μας πάρει και μας σηκώσει να σταματά. Δεν παλεύετε. Ήρθε το λεωφορείο και γυρίσαμε στο Ρέθυμνο. Καθίσαμε να φάμε και φύγαμε κατευθείαν για Χανιά να χαλαρώσουμε. Ένα χαλαρό βράδυ με τα γενέθλια της Μεράλντας μετά τις 12 να έρχονται με μία έκπληξη. Πρωτού την έκπληξη όμως η Μέγκη δεν πέρασε καλά. Είναι το κρεβάτι μου. Τι το κρεβάτι σου είδα κάτι. Να ζήσεις Εσμεράλδα και χρόνια πολλά και όλοι να λένε να μία σοφός. Ευχή! Ευχή τώρα εσύ. Αμέσως μετά την έκπληξη βγήκαμε να πιούμε ένα ποτό. Αν και στον Θωμά δεν του άρεσε το ποτό μου όπως φαίνεται. Πριν γυρίσουμε σπίτι, κάναμε μια βόλτα για να αποχαιρετήσουμε τα Χανιά, μιας και την επόμενη μέρα φεύγαμε. Ήρθε η ώρα να δει το σπίτι μας. Μπαίνοντας, έχει ένα σαλόνι με 2 δωμάτια στα αριστερά και στα δεξιά. Στο σαλόνι υπάρχει ένα μικρό κρεβάτι με μια τηλεόραση απέναντί του. Αμέσως μετά ήταν ένα ακόμα δωμάτιο το οποίο χωρούσε 2 άτομα. Και ακριβώς δίπλα ήταν το πρώτο μπάνιο. Πηγαίνοντας στο σαλόνι ξανά, προχωράμε προς την κουζίνα. Εκεί υπάρχει μια πόρτα που οδηγεί σε μια αυλή, η οποία αυτή οδηγεί στο δεύτερο μπάνιο. Πιο δίπλα υπάρχει μια ακόμα είσοδος όπου σε πήγαινε σε ακόμα 2 δωμάτια. Φάγαμε το πρωινό μας για σήμερα, το τελευταίο μας πρωινό στην Κρήτη, στα Χανιά, πανέμορφα Χανιά. Και τώρα πάμε μια βολτίτσα, θα πάμε να δούμε κάτι μουσεία, κάτι άλλες δουλειές, θα δούμε κάποια πράγματα και το βράδυ έχουμε το πλοίο. Επίσης, θέλω να βαθμολογήσουμε τον Μπάλο και τη Γραμβούσα. Επειδή δεν τη βαθμολογήσω τότε, ήταν μια δύσκολη μέρα. Ας ξεκινήσουμε. Εγώ προσωπικά θα βάλω στον Μπάλο και στη Γραμβούσα γενικά ένα μέσο όρο γενικά. Λόγω τα βράχια που έχει, άμα πας με αυτοκίνητο, δεν ξέρω πάλι να κάτω τόσο καλά. Είναι πολύ μακριά, είναι πολύ όμορφο το μέρος, πάρα πολύ όμορφο, αλλά δεν ξέρω, θα δεν ξαναπήγαινε. Δηλαδή, στα κοντινό το μέλλον. Θα βάλω ένα 7 στα 10. Για πες μας τη βαθμολογία σου για Μπάλο και Γραμβούσα. Μπάλο 6,5. Εγώ θα βάλω ένα 7. Δικαιολογήστε γιατί. Ωραία, αλλά αχινούς παιδιά. Ναι. Στα βράχια έχει τόσο, στα βράχια έχει και στον Αγιόκαμπο. Ναι, Γραμβούσα θα βάλω ένα 8,5. Ναι, εκεί, 8, ναι, εκεί. Εγώ θα βάλω ένα 8. 8. Γιατί? Για τους αχινούς. Τα
βράχια. Γιατί μετά γίναμε νοσοκόμες. Γιατί μετά τρέχαμε. Τον αέρα. Για πες την αγαπημένη παραλία εσένα, πώς φαίνεται. 5. Γιατί 5? Στον μπάλο 5. Πέτρας. Πάρα πολύ σεχμένος. Πάτησα έναν. Ήρθε η σειρά μου, Ήρθε η σειρά σου, Θωμά. Ωραία. Λοιπόν, μπάλο βάζω ένα 8 στα 10 γιατί είχε πέτρες και ήταν πολύ δύσκολο, δεν ξέρω εγώ μέχρι να πάω στην παραλία. Ωραία. Γραμφούσα ένα δίμο 9 στα 10. Ωραία. Να σας κάνω μια ερώτηση και εσάς. Ναι, πείτε μου. Πώς σας φάνηκε Μισό ο να μπάλος? κατέβω, μισό. Σας πώς φάνηκε ο μπάλος και η γραμφούσα? Μην βγει παρά έξω. Στην πρώτη στον μπάλο θα βάλω ένα 8. Ξέρεις, λόγω τα βράχια, λόγω ότι... Τώρα, δεύτερη, βάζω ένα 8,5 κάπου εκεί, 9. Καλή ήταν. Κάναμε περισσότερο μπάνιο εκεί πέρα, οπότε οκ. Από μένα ναι, περνάει. Γεια σας, φεύγω τώρα. Και ήρθαμε στο Ναυτικό Μουσείο εδώ στο κέντρο των Χανίων. Φαίνεται πάρα πολύ ωραίο, έχει τρομερή θέα αυτή τη στιγμή. Ήρθαμε να δούμε κάπως ένα μέρος, τελευταία μέρα κιόλας. Οπότε γίναμε να εξερευνήσουμε παραπάνω πράγματα τα οποία έχουμε αφήσει εδώ στην όμορφη Κρήτη. Κοιτάξτε εδώ θέα του Φάρου, πώς είναι από εδώ πέρα. Δεν ξέρω, είναι έξω πραγματικό. Κούραση. Σκαλιά. Έχουμε σκάσει. Δεν το έχω πει επανειλημμένα πάρα πολλές φορές. Είναι πανέμορφα. Έχουμε σκάσει όμως πάρα πολύ κρύο. Έχει πάρα πολύ κόσμο έξω ακόμα. Ο κόσμος τρώει, θα πάμε και εμείς πιο μετά να φάμε. Χαλαρά σήμερα, πολύ όμορφα. Θα βασιλήσει πολύ αυτό το νησί. Αυτή η πόλη βασικά και το νησί το έχουμε δει όλα ακόμα. Και ελπίζω να επανέλθουμε σύντομα. Ή κάποτε να έρθουμε. Μακάρι. Σαν τελευταίο μέρος που θέλαμε να πάμε ήταν το μουσείο του Γαλανόλευκου Φάρου. Χωριστήκαμε και πήγαμε εγώ με τον Άκη, ενώ τα κορίτσια πήγαν για ηχθειοθεραπεία. Κορίτσια πώς είναι? Μέγι. Λίγο τα πόδια. Τελειώσαμε, πήγαμε από Λόκερες να πάρουμε βαλίτσες και ήρθε η ώρα να πάρουμε το λεωφορείο για το λιμάνι. Κάτι σου πέσε. Κάτι αξιοπρέπεια. Κάτι έπεσε. Μεγάλο γκρουπ. Ανεβήκαμε. Φίλοι, όπως βλέπετε, θα είναι πραγματικά μαγευτική το βασίλεμα, το πετύχαμε ευτυχώς και έχουμε ένα μεγάλο ταξίδι μπροστά μας. Δυστυχώς ένα ταξίδι στο τέλος του. Γεια σου Εμίλια, πώς φάνηκε η Φεβέλη? 7 θα βάλω. Γιατί η θάλασσα ήταν βρώμικη και γιατί μου έφυγε η πίστη να ανέβω και να κατέβω. Θα μπορούσε για ένα 6,5. Τόσο έβαλα. 6,5, 7. Είχε αέρα. Είχε κατέβασμα, ανέβασμα. Είχε βράχια, πέτρες συγκεκριμένα. Η θάλασσα ήταν βρώμικη. Είχε κοτρώνες μέσα, βέβαια στα βουνά τι θα περίμενε κάποιος. Πες μετά. Πώς θα το βάζεις? Ζήσε. Λοιπόν, 3, 4. 3-4. Τόσο χαλιά. Για πες μας, πώς φάνηκε? Άθλια. Χειρότερη παραλία από όλες. Ούτε 4. Σκληρή. Εγώ 7, μόνο και μόνο επειδή είχε πέτρες μέσα και λίγο διαδρομή γιατί ήταν κουραστική. 3 στα 10. Γιατί ο δρόμος δεν άξιζε. Τρως παλούκι 10 λεπτά κατέβασμα, 20 λεπτά ανέβασμα. Αυτά. Έχει 7,5 με 8. Το ανέβασμα και το κατέβασμα λίγο κουραστικό. Αλλά κατά τα άλλα ήταν καλή. Η δική μου βαθμολογία είναι 5 στα 10. Αλλά όλη αυτή η εμπειρία όλων αυτών των ημερών είναι 1000 στα 10. Σας ευχαριστώ για το χρόνο σας και μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή. Γεια σας.